σε άλλη μία τρίτη κοντά σας από το Instagram του Βυζαντινού που σας προσφέρουμε καθημερινά προγράμματα εκγύμνασης. Κάτι πολύ σημαντικό, είμαι η Μαρία Πανταζή, έτσι, το είπαμε, το ξέρετε. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό, εκτός από την προπόνηση, το ζέσταμα, το ίδρωμα, όλα αυτά τη σκιαμαχία, είναι και οι διατάσεις. Οι διατάσεις που γίνονται στην αρχή και στο τέλος. Κυρίως στο τέλος δεν πρέπει να ξεχνάμε τις διατάσεις. Όταν ο μυς μας έχει διωγγωθεί, πρέπει η διάταση να τον διατείνει και να τον φτάσει πάλι στο αρχικό του στάδιο, ώστε να αποφύγουμε τους τραυματισμούς. Λοιπόν, πες ότι έχουμε πάει, έχουμε βγει στο δάσος, έχουμε κάνει τρέξιμο, έχουμε κάνει TRX, έχουμε κάνει σκιαμαχία, έχουμε κάνει sparring, τεχνικές, τα πάντα. Καλό είναι να κάνουμε διατάσεις μετά για όλο το σώμα. Θα σας δώσω μία σειρά ασκήσεων που μπορείτε να ακολουθείτε, είτε κάνετε kickboxing είτε κάνετε οποιοδήποτε άθλημα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσω σιγά σιγά από ασκήσεις διατάσεις για τα πόδια. Όπως είμαστε έτσι όρθια, κάνουμε διατασούλες για τα πόδια, σιγά σιγά ανεβαίνουμε προς τα πάνω. Θα ήθελα να τεντώσουμε το ένα πόδι. Μπορεί να βρούμε κάποιες πέτρες, μπορεί κάποια βράχια, μπορεί να το κάνουμε και εντελώς στο έδαφος. Θα ήθελα σιγά σιγά να αρχίσω να πέφτω προς τα κάτω. Δεν θέλω να ρίξω το κεφάλι μου, να προσπαθώ να πιέσω το κεφάλι μου να κουμπίσει στο γόνατό μου. Αντιθέτως, σπρώχνω από τη μέση μου και σαν κάποιος να μου τραβάει το πηγούνι μακριά. Τραβώντας μου το πηγούνι μακριά, νιώθω αρκετή διάταση στο δικέφαλο μη και σπρώχνω τη μέση. Δεν θέλω να καμπουριάσω. Πολύ ωραία. Θέλω σε κάθε διάταση να προσπαθήσουμε να κάτσουμε όσο περισσότερο μπορούμε. Πάμε να αλλάξουμε με τη βοήθεια του χεριού και πάμε το άλλο πόδι. Παίρνουμε βαθιά εισπνοή, στην εκπνοή πέφτουμε πιο κάτω. Κάθε φορά που κάνουμε διάταση, εισπνέω βαθιά από τη μύτη, στην εκπνοή από το στόμα, προσπαθώ να πέσω λίγο πιο χαμηλά. Τι είπαμε, σπρώχνω από τη μέση, νιώθω διάταση στο δικέφαλο. Ωραία. Κάθε φορά που κάνω κάποια διάταση, εισπνέω, εκπνέω, τότε πιέζω τον εαυτό μου να πάει λίγο πιο κάτω. Θα ακουμπήσω το πόδι μου εδώ, μιας και έχω βρει αυτά τα ωραία βράχια. Θα λυγίσω το δεξί πόδι και το αριστερό θα το έχω τεντωμένο να κάνω διάταση στον προσαγωγό μου. Σε κάθε εκπνοή προσπαθώ να πηγαίνω λίγο πιο κάτω, να σπρώχνω τον εαυτό μου πιο κάτω. Πάμε μαζί. Βαθιά εισπνοή. Στην εκπνοή λυγίζω περισσότερο, τεντώνω περισσότερο και νιώθω τράβηγμα στον προσαγωγό. Εισπνοή βαθιά. Στην εκπνοή πάμε λίγο πιο κάτω. Ωραία. Βαθιά εισπνοή. Τέλεια. Πάμε να αλλάξουμε ποδαράκι. Ανεβάζω πόδι, τεντώνω, τραβάει προσαγωγός. Σε κάθε εκπνοή σπρώχνω περισσότερο, μεγαλύτερο τράβηγμα και μεγαλύτερη πίεση στον προσαγωγό. Πάμε τώρα, μιας και έχω βρει, είπαμε αυτά τα βράχια, αν δεν είχα το βράχο, θα τραβούσα το πόδι μου εδώ. Πάμε να στηρίξω το πόδι μου εδώ. Πάμε να το κάνουμε με το χέρι μας, άμα βρείτε για ένα δεντράκι, καλύτερα κουμπίστε το. Το γόνατο θέλω να κοιτάει προς τα κάτω. Και σε κάθε εκπνοή τραβάω λίγο το πόδι μου περισσότερο. Βαθιά εισπνοή, αργά εκπνοή. Τέλεια. Πάμε να αλλάξουμε. Το γόνατο είπαμε κοιτάει προς τα κάτω. Βαθιά εισπνοή, αργά εκπνοή. Τέλεια. Όπως είμαστε εδώ, ανοίξτε λίγο τα ποδαράκια σας. Στρίφτε στη μία πλευρά, κατεβαίνω κάθετα, το πίσω πόδι τεντωμένο. Ίσια τα χέρια μου. Ίσια ο κορμός. Κατεμένω λίγο περισσότερο. Τραβήξτε αρκετά τετρακέφαλα. Πάμε να αλλάξουμε πόδι. Προσπαθώ να τεντώσω πίσω, να πατήσει όλο το πέλμα ώστε να τεντώσει περισσότερο η γάμπα μου. Πατήστε πίσω να τεντώσει η γάμπα καλά. Ίσια μέση πλάτη, ευθεία ο κορμός. Τεντώνω το πίσω πόδι. Ωραία, βάζουμε. Ακουμπήστε σε ένα δέντρο
ή ακουμπήστε εδώ στα βράχια. Ισιώνω μέση πλάτη όσο περισσότερο μπορώ και σπρώχνω προς τα κάτω. Σπρώξτε μέση πλάτη προς τα κάτω. Πάμε να τεντώσουμε το ένα χέρι μου. Τεντώστε. Θέλω να βγάλω το μυρμήγκι. Η μέση και η πλάτη να είναι ίσια και ευθεία. Το μπροστινό χέρι σπρώχνει, πιέζει προς τα κάτω και σπρώχνει μακριά. Αλλάζουμε χέρι. Σπρώχνω, πιέζω μακριά, το άλλο χεράκι πίσω. Τεντώστε καλά τη μέση και την πλάτη. Ωραία. Είπαμε, κάθε εκπνοή πιέζω λίγο περισσότερο. Πάμε χεράκια προς τα πίσω. Βγάζουμε αέρα. Και πάμε να τραβήξουμε χέρια μπροστά. Σε κάθε εκπνοή τραβάω λίγο περισσότερο. Δεν ξεχνάμε να κάνουμε διατάσεις για όλο το σώμα. Είτε έχουμε πάει απλά για τρέξιμο, είτε έχουμε χρησιμοποιήσει τα χέρια μας, είτε τον κορμό μας. Αλλάζουμε. Κρατάμε. Θέλω για την επόμενη διάταση να βρείτε ένα δέντρο. Δεν θέλω η διάταση να κουμπίσει το χέρι όλη η παλάμη. Θα φέρετε το χέρι εδώ. Και τώρα νιώθω πολύ περισσότερο τη διάταση. Βγάζω αέρα και στρίβω το σώμα μου. Σπρώχνω τον κορμό μου αντίθετα. Βγάζουμε αέρα. Υπάρχει τεράστια διαφορά να έχω το χέρι έτσι και το χέρι έτσι. Πάμε να κάνουμε και το άλλο χέρι. Βαθιά εισπνοή, στην εκπνοή σπρώχνω λίγο περισσότερο. Πολύ ωραία. Πάμε να πέσουμε. Θέλω βαθιά εισπνοή, στην εκπνοή λίγο πιο μακριά. Σε κάθε εκπνοή πάμε πιο μακριά. Δεν κάνουμε ταλάντευση. Εκπνέοντας πάμε λίγο πιο μακριά. Αλλάζουμε. Πολύ ωραία. Πάμε να κάνουμε διάταση στον αφιένα μας. Φέρ το χεράκι πίσω, ώστε να επιτύχουμε καλύτερη διάταση. Αλλάζουμε. Σπρώξω το κεφάλι μπροστά. Τέλεια. Πάμε να πάρουμε 2 βαθιές αναπνοές. Άλλη μία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που για ακόμα μία